Κάθε μήνα η Master Junior προσφέρει στους μικρούς της φίλους μια νέα κασέτα με τα μικρά πόνι που τόσο αγαπήθηκαν από τα παιδιά και από τους μεγάλους. Κοντά σας λοιπόν πάλι με τα πόνι. Και μην ξεχνάτε τις μεγάλες επιτυχίες της Master Junior. Βαβουροπατάτες και φωτεινούλιδες. Πού πήγε! Μου δίνεις την μπάλα! Βέβαια! Τι ήταν αυτό! Να μάγισσα! Εξωγήινη! Τι γίνεται εδώ! Τρέχα γρήγορα αν αγαπάς τη Λάλαμπελ. Μια μικρή μάγισσα πέφτει από τον κόσμο της μαγείας στη γη. Γνωρίστε την κι εσείς και ακολουθήστε την στις περιπέτειές της. Ζητήστε κάθε μήνα τη Λάλαμπελ σε κασέτες της Master Junior. Ώστε εσύ σου βαγαπόντι! Γεια! Πήγαινε αμέσως πίσω στο μαγικό μου κόσμο! Σου είπα ότι είναι αδύνατο. Και σου λέω ακόμα ότι δεν πρέπει να κάνεις μαγικά μπροστά στους ανθρώπους. Γιατί? Γιατί είναι πολύ στενόμυαλα πλάσματα. Βλέπουν με προκατάληψη κάθε τι που είναι διαφορετικό από το δικό τους τρόπο ζωής. Να κοίτα. Άνοιξη. Υπέροχη άνοιξη. Όλα τα πλάσματα του δάσους την περίμεναν με ανυπομονησία. Και να την που επιτέλους έφτασε, φέρνοντας μαζί της και ένα δώρο για το βασίλειο των Αρκούδων. Ένα δώρο μοναδικό. Ένας πρίγκιπας γεννήθηκε! Ένας πρίγκιπας γεννήθηκε! Τι πράγμα? Αλήθεια, πρίγκιπας! Πρίγκιπας! Τι είναι αυτά, τι θα πει πρίγκιπας? Έλα, η βασίλισσά μας γέννησε ένα αγοράκι! Πάμε να δούμε τον πρίγκιπα! Κοίτα! Έλα, πάμε κι εμείς! Λέω καλύτερα να το πούμε πρώτα στο γέροντα, αλλιώς θα στεναχωρηθεί πολύ! Πω το κεφαλάκι! Τι τρόπος είναι αυτός, Ώστε είναι αλήθεια. Γεννήθηκε πρίγκιπας. Και βέβαια, είναι ο διάδοχος, κύριε Δαιμόνιε. Τι ωραία νέα για όλους.
Ωραία νέα, Να μπορεί και να μην είναι τόσο ωραία για όλους. Και βέβαια δεν είναι. Αν η Βασίλισσα γέννησε διάδοχο, τότε σίγουρα το παιδί θα σταθεί εμπόδιο στον δρόμο μου για την κατάκτηση του θρόνου. Και ο θρόνος θα γίνει δικός μου. Κατάλαβα. Ζητώ! Μεγαλειώτη η Βασίλισσα! Συγχαρητήρια να ζήσει ο πρίγκιπας! Σιγά μου τώρα! Φύγε το μπαμπάς μου άσχετη! Κουράστηκα. Δώσε και τις δικές μας ευχές, μια και είσαι ο μεγαλύτερος. Σιωπή! Αφήστε τα όλα σε μένα! Μόνο κλείστε το στόμα σας! Μεγαλειοτάτη, θα... Δεν σας το έλεγα, παιδιά. Θα σταματήσετε επιτέλους! Μεγαλειοτάτη, επιτρέψτε μου να σας εκφράσω τις θερμότερες ευχές μας για το ευτυχές γεγονός της γεννήσεως του πρίγκιπα. Εκ μέρους όλων των υπηκόων σας, ένα τόσο σημαντικό γεγονός μας γεμίζει χαρά. Πολύ ωραία τα λέει, μπράβο. Σας ευχαριστώ πολύ για τις ευγενικές ευχές σας. Πού είναι ο πρίγκιπας? Επιτρέψτε μας μια συνάντηση μαζί του, μεγαλειοτάτη. Λον. Τι ωραία φιγούρα! Όλα πάνω του δείχνουν ότι έχει τη μεγαλοπρέπεια ενός βασιλέα. Είναι ένας κόλακας αυτός. Με τι τρόπο περπατάει και τι αέρα που έχει! Καλέ, πού τον είδες στον αέρα? Αυτός παραπατάει, δεν βλέπεις? Θεέ μου! Τι είναι αυτό? Ναι, φαίνεται ότι ο πελαργός κατά λάθος έφερε ένα μικρό πάντα. Και τι όμορφο που είναι. Λον, χαιρέτησε τους κυρίους. Ναι. Γεια σας. Πολύ περίεργη αρκούδα. Μοιάζει με γελιογραφία. Δεν ξέρεις τι λες! Στη γελιογραφία! Πάντως έχει πολύ ωραίο προσωπάκι. Πάντως έχει πολύ ενδιαφέρον. Άντε για γελιογραφία. Ο δαιμόνιος. Ο δαιμόνιος. Τρέχω. Σύμφωνα με τον νόμο, ο βασιλιάς πρέπει να είναι μια καφετιά ή μια λευκή αρκούδα στη χώρα μας. Επομένως, ένα πάντα δεν έχει τα προσόντα για διάδοχος. Τι προσπαθείς να μας πεις, δαιμόνιε? Η ιεροσυλία απέναντι στον πρίγκιπα να λες τέτοιες πρόσβαλες. Δεν έχουμε θέση για καβλαντζίδες σαν εσένα. Φύγε από εδώ, φύγε σου είπα, φύγε! Καλώς! Κόψτε τα σαλιαρίσματα, θα σας κάνω κομματάκια. Ανεδέστατε, τώρα θα σε μάθω τρόπους. Πώς? Πως τι τόλμησες, απρεπέστατε. Σταματήστε. Σταμάτα, δαιμόνιε. Αχ, Ο Λολόν είναι παιδί μου. Όποιος έχει αντίρρηση να το πει τώρα, εδώ μπροστά μου. Τώρα τι κάνουμε? Όχι τώρα, βλάκα. Λολόν, πρέπει να γίνεις ένας καλός πρίγκιπας. Ο πατέρας σου ήταν ένας σοφός βασιλιάς των πάντα. Ο πιο καλός και δίκαιος που υπήρξε ποτέ. Αχ, κοιμήσου, αγοράκι μου. Ο καιρός περνά και οι εποχές διαδέχονται η μία την άλλη. Με τον ερχομό της καινούριας άνοιξης όλα μεγαλώνουν πιο γρήγορα. Δυστυχώς όμως για τον ήρωά μας μόνο το σώμα του μεγαλώνει. Πόνεσα. δεν είναι ικανός για τίποτα. Φοβητσιάρη, πάντα. Χριστό. Φοβητσιάρη.
Μα είναι ανίκανος τελείως. Τον βαρέθηκα πια. Λον, έλα μαζί μας, είναι πολύ ωραία. Όχι, ευχαριστώ, δεν ξέρω κολύμπι. Έλα λοιπόν. Θα σε βοηθήσω εγώ, είναι εύκολο σου λέω. Ορίστε. Αχ, βοήθεια, πνίγομαι. Μην είσαι χαζός, δεν μπορείς να πνιγείς σε τόσο ρηχά νερά. Αχ, είναι σε τόσο κακή φόρμα. Λόλο! Μαμά. Αν φέρεσαι με αυτόν τον τρόπο και δεν μπορείς να κάνεις τόσο απλά πράγματα, τότε δεν θα καταφέρεις να περάσεις τη μεγάλη δοκιμασία. Δοκιμασία. Μάλιστα, πώς θα αποδείξεις αν έχεις το κουράγιο και τη δύναμη που ταιριάζει σε ένα μελλοντικό βασιλιά, κυριέ μου? Πρέπει να την περάσεις οπωσδήποτε, το κατάλαβες. Θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν τολμάω. Πάλι δουλειάζεις, θα σε βοηθήσουμε εμείς να τα καταφέρεις. Έλα, έλα. Αν θες θα πετύχεις. Ξεκινάμε. Πάμε. Μα τι αδέξιος. Πήδηξε απάνω μας ο Βλάξ. Ατυχήσαμε. Αρχίζουμε με γυμναστική. Ένα και ένα πεντηματάκι. Πρόσεξε καλά τι σου λέω. Η σειρά σου, Λολόν, προσπάθησε. Αχ, απελπισία σκέτη είναι. Και τώρα άρση βαρών. Δοκίμασε, Λολόν. Αυτό είναι, κουράγιο. Λίγο ακόμα. Συνέχισε. Ωραία, μια μικρή προσπάθεια ακόμη. Έλα, τα κατάφερες. Έβγαινε σε ποτάμι. Είναι επικίνδυνο. Κίνδυνο, σταμάτα. Βοήθεια. Δεν σταματάει! Είμαστε σε κακοκάλι! Είσαστε καλά. Με συγχωρείτε. Ανυπομονώ να δω τι θα κάνεις την ημέρα της δοκιμασίας. Σε έχουμε βάλει στο μάτι, ξέρεις. Αχ, μαμά! Δοκιμασία, είμαι χαμένος. Πώς να ανέβω το καταράχτη? Λον, αν περάσεις αυτή τη δοκιμασία, θα αναγνωριστείς από όλους σαν ο πιο άξιος πρίγκιπας. Βάλε τα δυνατά σου για να αποδείξεις στο λαό σου ότι είσαι ο μελλοντικός βασιλιάς. Φοβάμαι. Άντε, κουράγιο. Μπορεί να πετύχεις. Αυτό είναι, συνέχισε. Πρόσεχε. Είναι αδύνατο ακόμα και για μένα να σκαρφαλώσω τον καταράχτη. Πώς είναι δυνατόν να τα καταφέρει ένα πάντα? Έχω πολύ δρόμο ακόμα. Κουράγιο, Λολόν, μην υποχωρείς τόσο εύκολα. Τι συμβαίνει? Μη σταματάς στη μέση του δρόμου, προσπάθησε κι άλλο. Αχ, έλα. Μου δίσαν τα χεράκια μου.
Κρατήσου, φίλε! Κρατήσου! Έτσι, μπράβο, Λολό! Ω, Θεούλη μου! Αχ, Θεέ μου! Ο καθένας μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί. Τα δύσκολα αρχίζουν από εκεί και πέρα. Και τώρα ο καταράκτης! Πρόσεχε που πατάς! Πήδας εκείνα τα βραχάκια που είναι πάνω από το κεφάλι σου! Τώρα! Έλα! Αν έγινε! Να φτάνω το βράχο έτσι! Η μόνη λύση είναι να πηδήξω πάνω! Θα το καταφέρω! Τα κατάφερε! Φοβάμαι! Όχι, όχι! Φοβάμαι! Φοβάμαι! Όχι! Όχι! Υψηλότατε! Απέτυχα! Λον, γέ μου. Σύμφωνα με τους νόμους της χώρας μας, όποιος αποτύχει στη δοκιμασία πρέπει να φύγει από τα βουνά μας. Πώς? Πρέπει να φύγεις από το βουνό. Μαμά, γιατί? Μεγαλειοτάτσι! Είναι τόσο σκληρό. Για τον πρίγκιπα θα πρέπει να γίνει μια εξαίρεση. Σας παρακαλώ, ολόψυχα, να είστε πιο επικείς μαζί του. Σας παρακαλώ, μεγαλειοτάτσι. Όχι, η δικαιοσύνη είναι ίδια ακόμα και για τον πρίγκιπα. Να φύγει από τη χώρα αμέσως. Λον, πρέπει να φύγεις τώρα. Άραγε θα τον διώξει για πάντα από τη χώρα. Το θέμα τώρα είναι δικό μας. Αν πεθάνει η βασίλισσα μας, αξίζουν συγχαρητήρια. Θα γίνεις βασιλιάς, αφεντικό μου. Αυτό αποκλείεται. Όσο ο Λον είναι ακόμα ζωντανός, άκου προσεκτικά. Αχ, κύριε. Να ακολούθησε τον πρίγκιπα και σκότωσέ τον. Να το σκοτώσω, όχι και έτσι. Αχ, με συγχωρείς. Κάνε ό,τι σου λέω. Μάλιστα, κύριε, μάλιστα. Με την ικανότητά σου για μεταμορφώσεις θα είναι πανεύκολο να το πετύχεις. Μάλιστα, κύριε, είμαι καλός στην τέχνη της μεταμόρφωσης. Μπορώ να πάρω οποιαδήποτε μορφή, μπορώ και να εξαφανιστώ. Θέλω να κοίτα, εξαφανίζομαι. Δεν πέτυχε. Μην καθυστερείς, κουνήσου και ξεκίνα. Μάλιστα, κύριε. Με διώξανε. Λον. Μαμά. Μην έρχεσαι κοντά μου, παιδί μου. Μαμά. Δεν μπορώ να σε πάρω στην αγκαλιά μου τώρα πια. Με καταλαβαίνεις? Έτσι, αγόρι μου. Λον, δεν κάνει ένα αγόρι σαν εσένα να κλαίει. Άκουσέ με, Λον. Γίνε δυνατός και έλα πίσω. Θα σε περιμένω μέχρι τότε. Έλα πίσω, αγόρι μου. Είναι σκληρό, το ξέρω, μα είσαι ο πρίγκιπας της χώρας μας και επιπλέον είσαι ο γιος μου. Μην το ξεχνάς. Ο γιος μου δεν μπορεί να λυγίζει με τις πρώτες δυσκολίες. Ο γιος σου. Κατάλαβα. Πήγαινε τώρα. Θα σε αποχαιρετήσω από εδώ, αγόρι μου. Στο καλό, Λον, παιδί μου. Θα το καταφέρω.
προσέχεις τον εαυτό σου. Να τρως καλά, να μην κρυώσεις, να γυρίσεις πίσω γρήγορα. Λες να είναι στοιχειωμένο αυτό το δάσος, είναι τόσο παράξενο. Κι αν φανεί κανένα στοιχείο, δεν έπρεπε να έρθω, δεν έπρεπε. Πολύ περίεργο δάσος με πιάνει ένα τριχύλα. Πολύ περίεργο δάσος με πιάνει ένα τριχύλα. Αχ, τρομάρα που πήρα. Φάντασμα! Εσύ είσαι Πινκ. Πινκ, καλέ μου Πινκ. Φάντασμα! Εγώ είμαι. Αυτή η φωνή. Εσύ είσαι Λολόν. Ντροπή σου! Δεν ήταν παρά μια νυχτερίδα! Τι φοβήθηκες, τι φοβήθηκες! Γιατί εσύ τι έκανες! Σιωπή! Τα χάνεις πολύ εύκολα, Ρολόν! Τα χάνεις πολύ εύκολα! Καλά τώρα, πολύ αέρα πήρες εσύ, μια και το θυμήθηκα. Τι κάνεις εδώ νυχτιάτικα! Πώς είπες! Αχ, πώς με εκνευρίζει! Είμαστε μεγαλύτεροι σου! Πώς μπορούμε να αφήσουμε ένα άπειρο πιτσιρίκι σαν εσένα μόνο του! Έτσι, αποφάσισα να έλθω μαζί σου για να σε προστατεύσω από τους κινδύνους που κρύβει ένα τέτοιο ταξίδι! Ορίστε να με προστατεύσεις! Μη φοβάσαι για τίποτα όσο είμαι εγώ κοντά σου. Μπορείς να στηριχτείς επάνω μου. Μαμάκα! Μπαμπάκα! Όχ! Όχ! Κοίτα μπροστά σου και περπάτα κανονικά. Μην τα παρατάς τόσο εύκολα. Έλια. Εσύ δεν κουράστηκες. Θα κουραστώ εγώ, ποτέ. Περπάτα, είπα. Αχ, είμαι πτώμα. Γι' αυτό απέτυχες στη δοκιμασία. Δεν θα καταφέρεις να γυρίσεις ποτέ σπίτι αν δεν κάνεις συστηματική προπόνηση. Φύγε από εδώ, βρωμοπούλη, μη με ενοχλείς, φύγε. Το καταπληκτικό μου σχέδιο θα πετύχει. Αμήν, τι κάνεις!
Αχ, νομίζω ότι χαθήκαμε. Είμαι πολύ κουρασμένος, δεν έπρεπε να έρθω μαζί. Πεινάω σαλίκος. Κι εγώ θα ήθελα να είχα ένα τηγανιτό Σολομό, τι καλά. Μη πετάγεσαι τόσο απότομα. Μα είναι Σολομός. Τι, πού είναι? Ζήτω, το όνειρο έγινε αλήθεια. Ευχαριστώ Θεούλη μου, άσε με επιτέλους Λολόν. Άφησε με να πάω. Περίμενε Πικ, κάτι δεν μου πάει καλά. Ένα Σολομός στο δάσος είναι παράλογο. Κάποιου χάρισαν γάιδαρο. Μα τι είναι αυτό? Ένας άνθρωπος. Περάστε κόσμε! Ελάτε να δείτε τα ζώα στα πιο εκπληκτικά νούμερα! Περάστε! Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Δούλευε! Εμπρός! Δουλειά! Ξανακάντο! Σήκω! Σου είπα να σηκωθείς! Τεμπέλα ρε! Εμπρός! Τολμάς! Έλα! Τολμάς! Τολμάς να μην υπακούς! Φάε κι αυτήν! Φάε κι αυτήν! Κι αυτήν! Τολμάς να μην υπακούς τον αφεντικό σου! Κι αυτήν! Είσαι καλά, Λολόν? Μίλα μου, έχεις τα χάλια σου. Σε υποχρέωσε να φορέσεις και αυτό το πράγμα. Τι θλίβερο να σε βλέπω σε αυτή την κατάσταση. Δεν σ' αρέσει εδώ? Πάντα αυτό γίνεται. Απίθανη είναι. Μα είσαι κι εσύ ένα πάντα και πιστεύω να είσαι φίλη μας, έτσι. Λυπάμαι, ποτέ δεν είχα σχέσεις με κάποιον τόσο φοβιτσιάρη σαν εσένα. Πρόσεχε πως μιλάς. Είναι ο πρίγκιπας Λολόν του βασιλείου των Αρκούδων και είναι πολύ σπουδαίος πρίγκιπας. Και τι με νοιάζει. Μη μας το λες, εδώ εγώ είμαι καλύτερη από αυτόν και εσύ είναι πρίγκιπας. Με κάνεις έξω φρενών. Στο λέω ευγενικά επειδή είσαι γυναίκα. Μην παίζεις με την υπομονή μου, γιατί θα σε μάθω τρόπους με το ζόρι. Θέλεις και παιχνιδάκια, Έλα λοιπόν, τι κάθεσαι? Λαλά λοιπόν. Τι γυρεύει η κολόνα εδώ πέρα? Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Μη φοβάσαι, δεν είναι άγρια ζωάκια. Να σας συστήσω τους φίλους μου. Αυτός είναι ο τίγρης ο Έκτορας. Γεια! Από εδώ η καλή μας η Τζότζο. Πώς είστε? Και βέβαια ο Κόγκο, ο καλύτερος σκοπευτής που υπάρχει. Εγώ είμαι η Φιφί, το δημοφιλέστερο αστέρι του Θιάσου. Χάρηκα για τη γνωριμία. Είσαι πολύ όμορφη. Ναι, το ξέρω. Βοηθήστε μας και θα φύγουμε όλοι μαζί από εδώ. Μα τι λες? Να φύγουμε. Ούτε που να το σκέπτεστε. Συμφωνώ, φύγετε αν θέλετε, αλλά χωρίς τη βοήθειά μας. Μόνοι μας. Βέβαια, βουτυρόπαιδα σαν εσάς θα δυσκολευτούν, αλλά τι να γίνει. Πώς μας είπες? Δεν είμαι βουτυρόπαιδο εγώ. Πρόσεχε τα λόγια σου γιατί δεν σηκώνω εύκολα προσβολές, κυρία μου. Ορίστε μας. Έτσι, Για δοκίμασε τότε να κάνεις ό,τι κάνω κι εγώ και ίσως καταφέρεις να με κάνεις να αλλάξω γνώμη. Έγινε. Δεν θα με νικήσεις έτσι εύκολα. Θα τα φέρεις. Μωρέ, τι μας λες? Τώρα θα δεις. Έτσι, είσαι σίγουρος? Σιγουρότατος. Αμφιβάλλω. Πάω στοίχημα. Θα χάσει. Τώρα θα δεις. Θα δεις τώρα. Θα σου δείξω.
έξυπνη. Τώρα θα βγω και από εδώ μέσα και θα δεις τώρα τι θα σου κάνω. Έχει τα χάλια του. Σφήνωσα, σφήνωσα. Ώστε εδώ είναι ο Λον. Θα τον ξετινάξω μια και καλή. Σακατεύτηκα. Πέφτω. Μπορείτε να πείτε τίποτα για τον ενθουσιασμό του. Αδιαφορεί τελείως για τον εαυτό του. Φτάνει να πετύχει το σκοπό του. Βλέπετε. Μην κοροϊδεύεις, ούτε κι εσύ θα κατάφερες στην αρχή, Λολόν, μην το παρακάνεις. Εσύ να μην ανακατεύεσαι. Λον, μην παίζεις με την ώρα. Δεν είναι ώρα για αστεία τώρα. Θα μ' αφήσεις ήσυχο. Είναι παιχνιδάκι για μένα. Τι θα γίνει αν πέσεις, Τι θα γίνει? Μη φοβάσαι, δεν πέφτω. Άσε τα πείσματα και άκουσέ με. Τον έχω στο χέρι. Έφυγα! Και ο Θεός βοηθώ. Την πάτησα. Τι να κάνω? Σώθηκα. Πέφτω. Τι ήταν? Έπεσε τίποτα? Να γίνεις δυνατός, Λον, ένα δυνατό και έξυπνο αγόρι, ικανό να πάρει τη θέση που του ταιριάζει στη χώρα μας. Θα σε περιμένω, να το θυμάσαι. Ναι, μαμά. Να το θυμάσαι. Ναι. Θα γίνω δυνατός, μαμά, και μια μέρα θα ξαναγυρίσω κοντά σου, να είσαι σίγουρη. Σήμερα πρέπει να τα καταφέρω. Σου αρέσει η κούνια, τώρα είναι η ευκαιρία. Λίγη βενζίνη πρώτα. Και θα γίνεις ψητός σαν κοτόπουλο στη σούβλα. Και τώρα ανάβουμε ένα μεγάλο σπίρτο. Μα τι κάνεις, ποιος είσαι? Μη με ενοχλείς, έχω δουλειά. Καλέ, ο Πικ. Σε έστειλε ο δαιμόνιος για να σκοτώσεις τον Λολόν, έτσι? Ένας τηγανιτός ολομπός εκεί κάτω. Πού, περίμενε. Δεν είσαι καλά. Στάσου προς σε πάρει ευχή. Εδώ πρέπει να κρύφτηκε. Πού είναι? Πού είναι? Δεν αντέχω άλλο. Μου μυρίζει καμένο. Καίγομαι. Βοήθεια.
Καίγομαι, τσουρουφλίζομαι. Κάηκα. Η πλάτη μου έπιασε φωτιά, νερό. Λίγο νερό, βοήθεια. Καίγομαι λίγο νεράκι να σωθώ. Δεν αντέχω άλλο, τσουρουφλίζομαι. Σώθηκα. Η φωτιά απλώνεται, τι θα κάνουμε τώρα? Τρέχα και γρήγορα μάλιστα. Καλά, πάμε. Βοήθεια! Ας με βοηθήσει κάποιος! Βοήθεια! Βοήθεια, θα γίνω ψητός. Δεν πειράζει. Όχι! Δεν πειράζει! Φιφί και οι άλλοι. Να τους βοηθήσουμε γρήγορα. Εύκολο το έχεις με αυτές τις φλόγες. Έλα! Τα κλουβιά! Ανοίξτε τα κλουβιά! Έλα! Τα κλουβιά! Ανοίξτε τα κλουβιά! Μπράβο, το κέρδι! Τα κλουβιά άνοιξαν. Σωθήκαμε! Τζότζο, βγάλε τα ζώα! Σωθήκαμε! Μας έσωσε ο Λολόν. Τζο, βγάλτε όλα τα ζώα έξω! Κάντε γρήγορα! Εντάξει, κανένα πρόβλημα τώρα που ελευθερώθηκα από το κλουβί. Δεν είσαι δειλός όπως φανταζόμουν, Λολό. Είσαι ένας αληθινός πρίγκιπας. Θα κάει και δεν μπορεί να γλιτώσουν από τέτοια φωτιά. Ο Λολόν πρέπει να κάει και στα σίγουρα. Κάτι ωραία. Ο Λολόν νεκρός δεν είναι δυνατόν, όχι. Δυστυχώς είναι. Ένα πουλάκι από την πόλη μας είπε ότι η σκηνή του τσίρκου έπιασε φωτιά και ο πρίγκιπας όρμησε πάνω στις φλόγες για να σώσει τα άλλα ζώα. Ο πρίγκιπας Λολόν είχε ένα ηρωικό θάνατο, αντάξιο του τίτλου του ο καημένος. Έχτινε! Είναι μεγάλη αγένεια να έρχεσαι εδώ χωρίς άδεια. Τώρα που ο Λολόν πέθανε, αν σε πιάσω εχμάλωτη θα μπορέσω να γίνω εγώ βασιλιάς. Γρήγορα! Πηγαίνετε του στη φυλακή! Τώρα κατάλαβα. Έλα εδώ, Σαβολιάρη. Έλα εδώ. Μην ασχολείστε με το πιτσιρίκι. Μόνο πιάστε τη βασίλισσα και το γέροντα, γρήγορα! Παρός, Πασταλμάς, σταμάτα! Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω ότι σας έσωσα όλους. Η μητέρα σου θα ενθουσιαστεί όταν δει ότι έγινες ένας τόσο γενναίος άντρας, Λον. Έχει δίκιο. Καλύτερα να πας πίσω στο βασίλειο των Αρκούδων και να γίνεις ένας καλός Μα δεν βασιλιάς. πιστεύω ότι έχω τόση ψυχραιμία και δύναμη. Αρκετά, θα μας τρελάνεις. Πάψε πια, πάψε! Δεν φανταζόμουν ότι είχα τόση δύναμη. Λοιπόν, θα πρέπει να πηγαίνουμε. Πού θα πάμε τώρα, Φιφί, μου λες? Το τσίρκο χάθηκε, δεν έχουμε πια σπίτι. Κάπου θα βρούμε μια καινούργια χώρα που θα μπορέσουμε να ζήσουμε. Θα βρείτε? Θα τα καταφέρουμε. Καλή τύχη, Λολόν. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Θα ξαναβρεθούμε. Γεια σου, λοιπόν. Γεια. Μη στέκεσαι έτσι, ξεκίνα. Πάμε λοιπόν. Κάνε γρήγορα, μην καθυστερείς. Πήγαινε εσύ κι άσε με μένα. Θα έρθω αργότερα. Παιδιά, περιμένετε, θα έρθω μαζί σας. Μου δίνεις τα νεύρα. Το βουνό σας είναι άγνωστο, έτσι δεν είναι? Εξάλλου δεν έχετε ιδέα πώς να βρείτε τροφή, μια και όλα μεγαλώσατε μέσα στο τσίρκο. Ξέρω ένα πολύ όμορφο μέρος που το λένε πράσινο δάσος. Θα σας οδηγήσω μέχρι εκεί εγώ. Αλήθεια, Ευχαριστούμε, Λολόν. Είσαι πολύ καλός, Λολόν. Άκου πράγματα, εγώ φεύγω. Κάνε ό,τι θέλεις. Δεν με νοιάζει, με έχεις κάνει έξω φρενών. Άλλαξα γνώμη, περιμένετε με. Κουράστηκες? καθόλου εσύ. Μας δουλεύουν, μου φαίνεται.
Εγώ θα έλεγα έτσι και έτσι. Αλλά έχει καρύδια. Βοήθεια, με πιάσε το φάντασμα των καρυδιών. Βοήθεια. Δεν είμαι φάντασμα. Θα λέω πώς. Αχ, εγώ λυπάμαι που πέθανε ο Λον. Πώς? Ήτανε τόσο καλό παιδί. Ποιος πέθανε? Ο Λον. Δεν πέθανε. Μα πέθανε. Αφού είμαι ζωντανός. Εγώ σου λέω ότι πέθανες. Εσύ είσαι Πόγκ. Λον, είσαι ζωντανός. Δόξα σοι ο Θεός. Μα τι συμβαίνει επιτέλους? Ο δαιμόνιος έκανε πραξικόπημα και έχει φυλακίσει τη βασίλισσα. Τη μαμά! Και το χειρότερο είναι ότι μας έχουν διώξει από τη χώρα μας ξένες αρκούδες που τις έφερε ο δαιμόνιος από τα γειτονικά βουνά. Α, τι με δαιμόνιε! Πήγαινε γρήγορα να σώσεις τη μαμά σου. Σε ευχαριστώ, Φιφί. Θα γυρίσω αμέσως μόλις ελευθερώσω τη μητέρα μου, να είσαι σίγουρη. Περίμενε, Λον! Θύμωσες πολύ, αφεντικό. Φυσικά, ηλίθιε. Πώς τόλμησες να διαδώσεις τόσο εύκολα ότι πέθανε ο Λολό? Συγχώρεσέ με, αφεντικό, έτσι νόμιζα εγώ. Τέλος πάντων, δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. Η βασίλισσα και ο γέροντας πρέπει να εκτελεστούν. Θα στήσεις ενέδρα στο Λολόν στο δάσος και θα το σκοτώσεις. Αν τα θαλασσώσεις και αυτή τη φορά κάηκε. Αχ, ναι. Δεν θα είμαστε ήσυχοι όσο η βασίλισσα είναι ζωντανή. Νάτι που έρχονται, τώρα είναι η ώρα. Τώρα θα δεις. Εσύ είσαι Πόντα, Ναι, εγώ είμαι. Πήγαινε μας αμέσως εκεί που βρίσκεται η μητέρα μου, ακούς? Είναι πολύ αργά, πρόκειται να την εκτελέσουν. Θα μεταμορφωθώ πολύ και μάλιστα θα δεις εσύ. Σε κάτι τέτοια, εγώ είμαι Μανούλα. Να πάρει ευχή, δεν προλαβαίνουμε να φτάσουμε εγκαίρως. Λολόν, κάνε κάτι, γιατί δεν τους ευνηδιάζεις? Μα πώς? Να ανέβεις από το καταράκτη της δοκιμασίας. Λον, γίνε δυνατός και γύρνα πίσω. Θα σε περιμένω μέχρι τότε. Αν σταματήσω τώρα, ποιος θα σώσει τη μαμά μου? Όχι, δεν θα λυγίσω ποτέ. Έφτασε η ώρα.
Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Πιάστε τον! Τι πάθαμε. Βοήθεια. Έλα και τώρα κάντε τους κομμάτια. Ήρθα να σώσω τη μαμά. Ο πρίγκιπας. Έλα λοιπόν δαιμόνιε, σε περιμένω. Κακομαθημένο παλιόπαιδο. Τώρα θα δεις. Πιάστε τον πρίγκιπα και τους άλλους. Δειλή. Για ελάτε. Λολόν. Ήρθαμε να σε βοηθήσουμε. Ήρθαμε, Λολόν. Φίλοι μου, ήρθατε να με βοηθήσετε. Εσείς τι ανακατεύεστε, πιάστε τους. Επάνω του. Απάνω του. Επάνω τους, παιδιά. Ορμήστε. Τώρα θα δεις. Να με, σε περιμένω. Μην νομίζω ότι μπορείς να παίζεις μαζί μου. Να με, σε περιμένω. Έλα στο θείο. Σας φαίνεται τώρα. Πώς σου φαίνεται τώρα. Τώρα θα δεις. Ωραίο πράγμα η σκοποβολή. Είμαι αχτύπητος στο σημάδι. Όμως ζαλίζομαι. Πάει κι αυτή. Μη φοβάσαι, πρίγκιπα, συνέχισε. Είμαστε όλοι μαζί σου. Μαζί σου. Η ικανότητα είναι πιο δυνατή και από τη βία. Έλα, γεια σου. Αχάμαν. Περίμενε, Πόντα, περίμενε, σου είπα. Πόντα! Αχ, κι άλλος εχθρός. Πατεγυρεύοντας, τώρα θα δείτε την ικανότητά μου, θα μεταμορφωθώ σε τέρας. Παραδίνεσαι. Αχ, μην το τραβάτε αυτό, μη, όχι. Αχ, όχι αυτό. Έλα, βρωμιάρι! Έτοιμη για εκτόξευση! 3, 2, 1, πήρ! Τι βρώμα, Ωχ, έπαθα ναυτία! Δεν έχεις που να πας μιξιάρικο, τι συμβαίνει. Να δεις. Για να μάθεις. Παραδίνεσαι. Όχι. Σε περιμένω. Λοιπόν. Αδείς. Επιτέλους! Λολόν!
Καλώς όρισες σπίτι σου. Πόσο χαίρομαι, παιδί μου. Αχ, πώς συγκινήθηκα. Αντίο, Λολόν, εύχομαι να είσαι ευτυχισμένος. Έλα τώρα, μη λυπάσαι. Φίφι! Περίμενε! Λολόν! Θα έρθω κι εγώ μαζί σας να σας βοηθήσω να φτιάξετε την καινούργια σας πατρίδα. Ναι, αλλά η μητέρα σου... Μου είπε ότι ένας μελλοντικός βασιλιάς δεν εγκαταλείπει ποτέ τους φίλους του όταν τον έχουν ανάγκη αυτοί. Αλήθεια! Πόσο χαίρομαι! Ελπίζω να είστε πολύ ευτυχισμένοι, παιδιά μου. Λολόν! Περίμενε, Λολόν! Πού φεύγεις και μ' αφήνεις έτσι μόνο μου! Alex Rogan avait un rêve. Tu l'auras, ta chance. L'important, c'est que le jour où elle viendra, tu devras l'attraper à 2 mains, Alex. Et puis un soir... Viens dans mon bureau. Nous avons tous les deux à parler d'une affaire de la plus haute importance. Hey. Ce n'est pas Alex qui trouva son rêve. Hé, fais attention! C'est son rêve qui le trouva. Alerte, nous sommes attaqués. De toutes les formes de vie. Vous avez été recruté par la Ligue Stellaire pour défendre la frontière contre Xur et l'Armada Kodan. Sur toutes les planètes. Dans toutes les galaxies. Oh mon Dieu! C'est lui qui a été choisi. Alex Rogan. Alex? Salut Maggie. Dans Starfighter. Je t'aime, Alex Rogan. Starfighter. Калинка моя, саду ягода малинка, малинка моя.
малинка, малинка моя.